Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο πρώτο ηλεκτρονικό μάθημα. Σήμερα θα ασχοληθούμε με την ελληνική γλώσσα, η οποία είναι από τις αρχαιότερες παγκοσμίως. Το ελληνικό αλφάβητο αποτελείται από 24 γράμματα, τα οποία θα αρχίσουμε να μαθαίνουμε σιγά σιγά μέσα από απλά και κατανοητά παραδείγματα. Πρώτο γράμμα, το α, όπως λέμε αεροπλάνο. Δεύτερο γράμμα είναι το β, όπως λέμε βάτραχος. Τρίτο γράμμα είναι το γ, όπως η γάτα. Τέταρτο είναι το δ, όπως το δέντρο. Το επόμενο γράμμα είναι το ε, όπως ο ελέφαντας. Αμέσως μετά είναι το ζ, όπως λέμε η ζέβρα. Επόμενο είναι το η, όπως ο ήλιος. Αμέσως μετά το θ, όπως ο θησαυρός. Επόμενο γράμμα, το ι, όπως λέμε ο Ινδιάνος. Κ, όπως το καράβι. Επόμενο είναι το λάμδα, όπως το λεωφορείο. Μη, όπως η μέλισσα. Νη, νάνος. Ξι, όπως ο Ξηφίας. Επόμενο γράμμα είναι το όμικρον, όπως λέμε η ομπρέλα. Αμέσως μετά είναι το π, όπως ο πίθηκος. Ρο, όπως το ράδιο. Σίγμα, όπως ο σκίουρος. Ταφ, τρένο. Ήψιλον, υποβρύχιο. Φι, φάλινα. Το χ για τη χελώνα. Και τα δύο τελευταία γράμματα είναι το ψ, όπως το λέμε ψάρι, και το τελευταίο γράμμα είναι το ω, όπως η ώρα. Και τώρα μία άσκηση για την οποία θα κάνετε στο σπίτι είναι: αντιγράψτε 2 φορές όλη την αλφαβήτα και στη συνέχεια επιλέξτε 5 γράμματα από τα 24 της αλφαβήτου και ζωγραφίστε αντικείμενα ή ζώα που ξεκινούν από τα συγκεκριμένα γράμματα. Ελπίζω να κατάφερα με απλό και κατανοητό τρόπο να σας διδάξω την ελληνική αλφάβητο. Σας ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή σας στο μάθημά μου.